Γεροντόβραχος. Μεγαλοπρεπής ο Πανάσος. Τέταρτη μέρα εδώ, κλάδεμα. Κοντεύουμε μάλλον σήμερα θα τελειώσουμε. Καλώς χόντι το πραγμάτων, Θεού θέλοντος. Και καιρού επιτρέποντος, έχει δώσει μια βροχή το απόγευμα το αργά. Να δούμε, ελπίζουμε να την προλάβουμε. Πάμε. Τέταρτη και τελευταία μέρα. Λογικά τώρα σε κάνα 2 ώρες θα τελειώσουμε το κλάδαμα για το 26. Έχει και βροχή εντωμεταξύ τώρα σε κάμια ώρα. Ελπίζουμε να προλάβουμε και να μην ρίξει βασικά. Και αυτό ήταν το τελευταίο κόψιμο. Κλάδεμα 2026 τέλος. Πάλι καλά. 5 δάχτυλα στο ένα χέρι. 5 δάχτυλα στο άλλο χέρι. Κομπλέ. Σύρμα δεν έχουμε κόψει ούτε ένα. Και το χρόνο να είμαστε καλά με υγεία. Και για αυτούς που ρωτάνε ποιο βλαστό να κρατήσω, ποιο να μην κόψω, ποιο θα είναι λάθος να κόψω. Το πιο λάθος που έχεις να κόψεις είναι το δάχτυλό σου. Μετά είναι σύρμα. Λιγότερο κακό. Το αν θα κόψεις τον οποιοδήποτε βλαστό λάθος
Δεν τρέχει τίποτα. Περνάει και το τρένο. Όλοι οι βλαστοί θα βγουν. Κανένας δεν θα μείνει. Ό,τι λάθος και να κάνεις. Κόψε το από τη ρίζα. Δάχτυλο δεν θα βγάλει σίγουρα. Καινούριο. Και επειδή είμαι λίγο ατζαμής, γι' αυτό χαίρομαι ότι τελείωσε το κλάδεμα και τα δάχτυλά μου είναι όλα στη θέση τους. Δόξα τω Θεώ. Καλά να είμαστε με υγεία. Δυστυχώς έχει περάσει πολύ η ώρα, φυσάει και πολύ. Τώρα έχει σταματήσει αυτή τη στιγμή που μιλάμε και δεν μπορώ να ψεκάσω. Θα ψεκάσω αύριο το πρωί. Χαλκό θιάφι για να μην έχουμε κανένα πρόβλημα. Μετά το κλάδεμα έπρεπε ήδη να έχει γίνει, αλλά κοιτάζαμε να τελειώσουμε την κάθε δουλειά. Λοιπόν, καλά να είμαστε με υγεία και του χρόνου να είμαστε πάλι εδώ να κλαδέψουμε. Ψεκαστήρια νούμερο 2. Τελειώσαμε, ψεκάσαμε, 7 ψεκαστήρες δείξαμε, χαλκό και θιάφι. Δεσίματα στα μικρά. Έχουμε δουλειές full. Να βγάλουμε τα κλαδέματα. Με το που βγάλουμε τα κλαδέματα πολεμάμε τα χορτάρια, χορτοκοπή.
Και μετά έχουμε να δέσουμε τα μικρά. Έχουμε κάτι καταβολάδες αφήσει. Να τις βάλουμε και αυτές. Μετά έχουμε τέντομα σύρματα, τέντομα λάστιχα. Έχουμε δουλειές. Όρεξη να έχεις. Γεια χαρά. Να τους κοπαρνήσω για να το δούμε αυτό. Συννεφιά έχει σήμερα. Εχθές κόντεψε να βρέξει, αλλά μια ψυχάλα έριξε. Δεν φαίνεται, έχει χιόνι, κρατάει ακόμα. 9 Απριλίου και κρατάει φουλ χιόνι.